Μάλιστα. Πώς μπορεί να έρθει σε επαφή μαζί σας ένας πολίτης? Μέσω της ιστοσελίδας nosmoke.gr, όχι καπνός, χωρίς παύλα, μία λέξη, no smoke. Μας στέλνει ένα email και επικοινωνούμε. Και εθελοντές χρειαζόμαστε και συμμάχους χρειαζόμαστε και οργανισμούς να ενώσουμε τις δυνάμεις μας χρειαζόμαστε. Μάλιστα. Και οικονομική υποστήριξη χρειαζόμαστε. Μάλιστα. Και έχουμε πολλά να δώσουμε. Εκτός και αν βγει το Υπουργείο Υγείας, τέλος πάντων, που σήμερα θα βγει και θα κάνει εξαγγελίες. Υπουργός ότι νόμος για πλήρη απαγόρευση κλπ. Ναι. Εντάξει. Μακάρι να βγουν αυτά τα λόγια αληθινά, γιατί και πριν 2 χρόνια ο Αβραμόπουλος τα ίδια έλεγε. Και μέχρι τώρα στάση του Υπουργού δεν έχει δείξει σημάδια έτσι ευθύτητας, τέλος πάντων, και ότι πραγματικά σκοπεύει να το λύσει το πρόβλημα. Αλλά μακάρι οι επιφυλάξεις μας να βγουν άτοπες και αυτά που θα εξαγγείλει σήμερα ο Υπουργός για την πλήρη απαγόρευση να τα δούμε μετά από λίγους μήνες να γίνονται πράξη. Μάλιστα. Αυτό θέλουμε κι εμείς. Πώς ήθελα το σχόλιο σας σχετικά με το γεγονός ότι στις επιχειρήσεις, κυρίως ψυχαγωγίας, αυτό που εφαρμόζεται είναι αν είναι μικρό το μαγαζί θα είναι ή καπνιστών ή μη καπνιστών, αν είναι λίγο μεγαλύτερο θα διαχωρίζεται και όλα αυτά. Πώς το αντιμετωπίζετε εσείς? Κύριε Μπόνο, εμείς πριν από 1,5 χρόνο, το Δεκέμβριο του 2008, που βγήκε το νομοσχέδιο αυτού του νόμου του Αβραμόπουλου, πριν ακόμα ψηφιστεί από τη Βουλή, με το που διαβάσαμε το νομοσχέδιο, την άλλη μέρα άρχισαμε να λέμε σε όλο τον κόσμο, στα μέσα ενημέρωση, στην ιστοσελίδα μας, να αρτήσαμε ότι αυτό το πράγμα είναι απαράδεκτο, δεν μπορεί να ψηφιστεί. Καταρχήν, πρόκειται για ένα πείραμα το οποίο έχει αποτύχει παγκόσμια. Να σας πω κάτι, δοκιμάστηκε αυτό το μοντέλο και στο εξωτερικό, το να έχουν οι χώροι την επιλογή, οι επιχειρηματίες να επιλέγουν αν θα είναι καπνιζόντων, μη καπνιζόντων. Οι χώρες που είχαν θεσπίσει εξαιρέσεις στους νόμους τους, η μία μετά την άλλη καταργούν αυτές τις εξαιρέσεις. Γιατί αυτό το μοντέλο απέτυχε διεθνώς. Δεν οδηγεί πουθενά, γιατί τι κάνει, οδηγεί τις επιχειρήσεις σε έναν ανταγωνισμό μεταξύ τους και λαμβάνοντας υπόψη μας και αυτό που λέγαμε πριν, ότι ένα μεγάλο ποσοστό των μη καπνιστών έχουν γίνει ανεκτικοί και δέχονται το παθητικό κάπνισμα, οπότε πάνε όταν η παρέα είναι και με καπνιστές και με μη, πάνε τελικά εκεί που έχει καπνό. Τελικά δημιουργείται ένας ανταγωνισμός σε επιχειρήσεις, με αποτέλεσμα οι επιχειρήσεις που είναι μη καπνιζόντων να μειώνεται η δουλειά τους. Όταν όμως ο νόμος ορίζει την πλήρη απαγόρευση, τότε δεν υπάρχει το στοιχείο του ανταγωνισμού, όλες οι επιχειρήσεις είναι ίσες και τότε και βάσει ερευνών που γίνει στο εξωτερικό, ο τζίρος όχι μόνο δεν πέφτει, αλλά είτε μένει σταθερός είτε ανεβαίνει. Γιατί υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που έχει κλείσει στα σπίτια του και ο οποίος με το που θα φύγει αυτός ο καπνός, ο πανταχού παρόν καπνός όπου σταθούμε και βρεθούμε, αρχίζει και κυκλοφορεί περισσότερο. Οπότε, μάλιστα έχουμε και στην ιστοσελίδα μας μια σύνοψη ερευνών από το εξωτερικό με πίνακα που δείχνει μέσα από 15-20 διαφορετικές έρευνες, αποδεικνύει αυτό το πράγμα. Ότι ο τζίρος είτε μένει σταθερός είτε ανεβαίνει. Μάλιστα. Σε αντίθεση με αυτό που μας βομβαρδίζουν και μας επαναλαμβάνουν ξανά και ξανά οι διάφοροι άνθρωποι που έχουν συμφέροντα από τηλεοράσεως. Μάλιστα, μάλιστα. nosmoke.gr λοιπόν η ιστοσελίδα του οργανισμού σας που έχει έδρα την Αθήνα, για συνομιλία με οποιονδήποτε πολίτη ενδιαφέρεται για το θέμα. Εμείς κλείνουμε προλογίζοντας το δεύτερο τραγούδι, στα οποία τραγούδια τραγουδάτε εσείς ο ίδιος, κύριε Φωτεινέ, έτσι? Ναι, στο δεύτερο τραγούδι τραγουδάμε μαζί με την Ειρήνη Ζέρβα. Είναι η συνεργάτης μου, με την οποία μάλιστα έχουμε γράψει μαζί και τους στίχους. Το τραγούδι «Αγαπάω τη ζωή». Μάλιστα. Υπήρξατε καπνιστής ποτέ? Ναι. Από 16 έως 26 κάπνιζα. Έχετε εμπειρία, βίωμα λοιπόν? Έχω την εμπειρία και θυμάμαι πολύ καλά και γιατί το είχα ξεκινήσει. Γιατί ήθελα να μεγαλώσω πιο γρήγορα. Ήθελα να γίνω άντρας από τα 16 μου και νόμιζα ότι καπνίζοντας θα συμβεί αυτό. Καμία σχέση. Και μου πήρε 5 προσπάθειες για να καταφέρω να το κόψω. Με την 5η τελικά τα κατάφερα. Οπότε έχω ζήσει και τη δυσκολία του να το κόψεις. Έχω ζήσει και το τρίμηνο που το έχω κόψει και μετά κάποια στιγμή σε ένα μπαράκι άναψα ένα τσιγάρο και μετά το 1 έγινε 2, 5, 10 και έγινε πακέτο. Μάλιστα. Οπότε έχω διπλά την ανάγκη να βγω και να το πω αυτό το πράγμα στους ανθρώπους. Μην γίνεστε θύματα. Όποιος καπνίζει είναι θύμα της καπνοβιομηχανίας. Και το βασικό και κυρίαρχο επιχείρημα της καπνοβιομηχανίας που είναι ότι το κάπνισμα είναι επιλογή. Βέβαια, ναι. Όταν σου κάνουν πλήση εγκεφάλου από όταν γεννήθηκες, μετά αυτό το πράγμα λέγεται και επιλογή. Ξέρουμε κανέναν που να κάθισε στα 16 του να βάλει τα πράγματα κάτω, τα υπέρ και τα κατά, τι
τι κερδίζω, τι χάνω και να είπα εντάξει θα αρχίσω να καπνίζω. Κανένας. Πλήση εγκεφάλου, ξαφνικά βάζουμε ένα τσιγάρο χωρίς να ξέρουμε γιατί το κάναμε. Και αυτό αρχίζει, παίρνει τα ενία μετά η νικοτίνη, που είναι ουσία εθιστική μέσα στις 3 πιο εθιστικές ουσίες στον κόσμο, ανάμεσα στην ηρωίνη και την κοκαίνη, και μετά άντε απελευθερώσου άμα μπορείς. Υπάρχει περίπτωση η απαγόρευση εντός εισαγωγικών να οθεί τους νέους στην εφηβεία στο να το δοκιμάσει? Τώρα το μυαλό του ανθρώπου λειτουργεί με διάφορους τρόπους, αλλά όπως και να έχει το θέμα, η απαγόρευση είναι καλύτερη από τη μία απαγόρευση. Μάλιστα. Γιατί σε τελική ανάλυση προστατεύει τους πολίτες, και η έρευνα που έκανε το προηγούμενο Υπουργείο Υγείας το 2008 τον Απρίλιο έδειξε ότι το 80% του πληθυσμού στην Ελλάδα υποστηρίζει την απαγόρευση του καπνίσματος. Και μέσα σε αυτό το ποσοστό φυσικά είναι και πάρα πολλοί καπνιστές, οι οποίοι στη συντηρητική τους πλειοψηφία οι καπνιστές είναι λογικοί άνθρωποι και βλέπουν την απαγόρευση του καπνίσματος σαν την ευκαιρία της ζωής τους για να προσπαθήσουν να το κόψουν. Μάλιστα. Απλά τα πράγματα. Κύριε Φωτεινέ, σας ευχαριστώ θερμά για τη συνομιλία. Παρακαλώ. Καλή συνέχεια και συγχαρητήρια για την ευαισθητοποίησή σας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Θα πάμε μέχρι τις και μισή με αυτό το τραγούδι και αμέσως μετά η αναφορά μας στον Λεωνίδα Γρηγοράκο. Θα ακούσετε τι είπε σε ραδιοφωνικό σταθμό των Κηφείρων για τα Βάτικα και τον Καλλικράτη. Θέλω να ζήσω μια ζωή γεμάτη ενέργεια και χαρά, σχολείο, παιχνίδι, παρέα με όλα τα άλλα τα παιδιά. Σαν μεγάλωσω θα έχω εγώ σώμα και πνεύμα δυνατό, μ' ανθρώπους που αγαπάω ευχάριστα το χρόνο θα περνώ. Στη δικιά μου ζωή το τσιγάρο με χωρεί, το κάπνισμα ανήκει σε μια άλλη εποχή, ποτέ δεν θα το αφήσω, αγαπάω τη ζωή. Το κάπνισμα ανήκει σε μια άλλη εποχή, ποτέ δεν θα το αρχίσω, αγαπάω τη ζωή.